βήμα τον Γιώργο Κουτελάκη. Τις αποφάσεις της, αν κρίνω από τη σημερινή μεγάλη παρουσία σας. Αυτό είναι το μήνυμα που θα φύγει απόψε από εδώ, από την καρδιά της πόλης μας, για να πάει στις γειτονιές της. Η Νέα Σμύρνη την Κυριακή αλλάζει σελίδα. Η Νέα Σμύρνη την Κυριακή τελειώνει με αυτό που βιώνει τα τελευταία χρόνια. Και εμείς είμαστε εδώ, όπως είμαστε πάντοτε στις δύσκολες στιγμές αυτής της πόλης, να σταθούμε μπροστά σας και να σας πούμε ότι είμαστε έτοιμοι να πάρουμε την ευθύνη για αυτή τη μεγάλη αλλαγή στην πόλη μας. Μαζί μας είναι ο Γιώργος Κουτελάκης, επικεφαλής της παράταξης Ποιότητα Ζωής Γιώργος Κουτελάκης. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιέλα μου. Μόλις σας βρίσκουμε στην πλατεία Νέας Σμύρνης, να έχει ολοκληρωθεί η κεντρική προεκλογική ομιλία σας. Πώς σας φάνηκε η προσέλευση του κόσμου? Εντάξει, νομίζω ότι ήταν μια πολύ μεγάλη για τα δικά μας μέτρα συγκέντρωση, μα γι' αυτό μας βλέπεις να είμαστε τόσο χαρούμενοι. Νομίζω διαγράφεται αυτό και στην καρδιά μας και στο βλέμμα μας. Μας έκανε να είμαστε πολύ αισιόδοξοι για την Κυριακή. Ήταν μια παρουσία που μας τόνωσε, που μας γέμισε με αισιοδοξία. Πορευόμαστε πολύ πιο ήσυχοι τις τελευταίες ώρες μέχρι την κάλπη, με τη βεβαιότητα θα είναι ένα πολύ καλό αποτέλεσμα για μας. Και μέσα από την ομιλία σας ακριβώς αυτό εκλάβαμε, ότι είστε πολύ αισιόδοξος για το αποτέλεσμα. Ναι, γιατί δεν είναι η αισιοδοξία μου, δεν στηρίζεται μόνο στη σημερινή συγκέντρωση που πραγματικά από μόνη της θα μπορούσε να ήταν πηγή αισιοδοξίας, αλλά στηρίζεται και σε όλη την προεκλογική μας περίοδο και ειδικά το Σεπτέμβριο που περπατήσαμε τους δρόμους της πόλης, ήρθαμε σε επαφή με πολύ κόσμο και από παντού εισπράταμε αγάπη, εκτίμηση, εμπιστοσύνη. Ξαναγυρνάει ο κόσμος κοντά μας, μας εμπιστεύεται και θέλει εμείς, έτσι νιώθω εγώ τουλάχιστον, να είμαστε αυτοί που θα πάμε την πόλη στην επόμενη μέρα της. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία, λοιπόν. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Φίλοι και φίλες, η πόλη και ο Δήμος μας θα συνεχίσει την κατρακύλα των τελευταίων ετών, θα συνεχίσει με την απώλεια και την ακύρωση όλων των συγκριτικών πλεονεκτημάτων που κατακτήσαμε από το παρελθόν και ανέβασαν το δίκτυο ποιότητα ζωής που χτίσαμε με κόπο χρόνια στη δημόσια αρχή της πόλης και που σήμερα αφέθηκαν να φθείρονται και να εξαντλούν τη δυναμική τους. Ή η πόλη θα ανακόψει αυτή την πορεία της παραμέλησης, θα ανακόψει αυτή την πορεία της εγκατάλειψης, θα ανακόψει αυτή την πορεία της κακοποίησης και θα επανεκκινήσει με ένα αποφασιστικό άλμα προς τα εμπρός, προς την αποκατάσταση όλων όσων σήμερα προκαλούν τη δίκαιη αγανάκτησή σας. Λύσεις μεσοβέζικες δεν υπάρχουν. Μπαλώματα και μέση όρη της μετριότητας, της ανικανότητας, της ιδιοτέλειας, της ανευθυνότητας και της ανεπάρκειας είδατε που έφτασαν την πόλη μας τα τελευταία χρόνια. Αυτοί είμαστε όλοι, φίλοι και φίλες. Από εδώ ξεκινάει ένα μεγάλο ταξίδι που οδηγεί σε μία ή σε δύο Κυριακές.
Κυριακές στο Δήμο για να τον δούμε ξανά έτσι όπως τον επιθυμούμε. Συντροφέψτε μας σε αυτό το όμορφο ταξίδι. Βάλτε μας πρώτα στην καρδιά σας και μετά μας στην κάλπη. Στάθης ο Μακατάσης που τον ξεχάσαμε. Είναι εδώ και ο Στάθης ο Μακατάσης. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ όλους.